Βρίσκεις το σπίτι σου βαρετό? Δεν ξέρεις τι να κάνεις για να σου αρέσει? Άκου προσεκτικά τι να κάνεις για να απογειώσεις την αισθητική του. Ο φωτισμός κάνει τη διαφορά. Ένα ιδιαίτερο φωτιστικό δίνει στυλ τη μέρα και ατμόσφαιρα τη νύχτα. Οι καθρέφτες μεγαλώνουν το χώρο, αντανακλούν το φως και προσθέτουν μια πινελιά πολυτέλειας. Το μυστικό? Βάλ' τον σε ένα σημείο που πιάνει το φυσικό φως και θα δώσεις άλλη διάσταση στο μικρό σου σαλόνι. Τα λουλούδια φέρνουν ζωή και χρώμα στο σπίτι σου. Και το σωστό βάζο τα κάνει ακόμα πιο όμορφο. Και αλλάζει εντελώς όλο το σκηνικό στο τραπέζι, στο μπουφέ σου και στο έπιπλο στην είσοδο. Τα μαξιλάρια είναι το πιο εύκολο τρίκ για να αλλάξει τη διάθεση στο χώρο. Παίξε με υφές και χρώματα και μη φοβηθείς καθόλου μα καθόλου την αντίθεση. Ένας καλά επιλεγμένος πίνακας δίνει προσωπικότητα σε κάθε δωμάτιο. Παίξε με μεγέθη, χρώματα και συνδυασμούς. Αν θέλεις, χρησιμοποίησε έναν μεγάλο statement πίνακα ή μια σύνθεση πολλών μικρών. Η διακόσμηση είναι τέχνη και οι πίνακες είναι υπογραφή. Βρες όλα όσα χρειάζεσαι στο έπιπλαγιαόλους.gr. Εσύ όταν βαριέσαι, τι αλλάζεις στο σπίτι?